Τι είναι για σένα δικαιοσύνη? Για μένα δικαιοσύνη είναι να μου φέρουν πίσω το παιδί μου. Όμως αυτό δεν γίνεται. Δικαιοσύνη θέλουν για αυτά τα παιδιά που να χαλαρώσει η ψυχή τους εκεί ψηλά. Πέρασαν 2 χρόνια και με τόσο αγωνία κάθε οικογένεια, κάθε μάνα προσπαθεί από μόνη του σαν detective να βρούμε την αλήθεια. Να καταθέσουμε εκεί στο κύριο Μπακαΐμη κάθε πράγμα του που μαζεύουμε, τις αλήθειες με τους πυροσβέστες, με τους αστυνομικούς για να δικαιωθούν αυτά τα παιδιά. Κι όμως τίποτα. Τίποτα μέχρι τώρα δεν έχει γίνει τίποτα. Και αυτό με πληγώνει ακόμα περισσότερο. Με πληγώνει γιατί σκότωσαν μια φορά τα παιδιά μας, όμως εμάς τις μανούλες μας σκοτώνουν κάθε μέρα με αυτά που ακούμε στη τηλεόραση. Πιστέψτε με ότι πίσω από αυτές τις λέξεις που λένε τόσο εύκολα στη τηλεόραση πληγώνουν τόσες μανούλες πίσω που χάσανε 20χρονα παιδιά. Που τους βάλανε μέσα σε ένα τρένο και τους πήραν σε λευκό φέρετρο και μπορεί κάποιοι δεν έβαλαν και τίποτα μέσα. Σε αυτά τα φέρετρα. Ούτε καν το αγκάλιαζαμε, ούτε καν το φιλήσαμε, ούτε καν το δώσαμε τη τελευταία φιλή. Δεν μπορεί κανείς να μιλάει για τα τέμπη χωρίς να έρθει εδώ να νιώθει αυτό του χώμα, τι ήταν πριν 2 χρόνια. Τη κόλαση εδώ. Τις τάχτες που ήταν εδώ. Τη μερουδιά που δεν έφυγνε μετά από 3 μήνες, δεν έφυγνε καθόλου η μερουδιά σε αυτό. Το κορίτσι μου ήταν στο κηλικείο, το χειρότερο βαγόνι. Που είμαι σίγουρη και φώναζε η μαμά και εγώ δεν ήμουν εδώ. Δεν μου δώσανε την ευκαιρία για να του βοηθήσω. Κι όμως ρωτούσα τα πάντα τους πυροσβέστες. Μου λέει δεν θα είχες καθόλου ευκαιρία γιατί 15 λεπτά ήταν όλα. Κι όμως με τόσο ανθρώπινο βάλανε μπουλντόζες. 4 ώρα το πρωί, παιδιά τα είδαμε. 4 το πρωί και πήραν τα κόκαλα, το παιδί μας τα πήγαν, τα πετάξανε σαν χώμα, σαν να μην άξιζαν τίποτα. Πόσο κοστίζει η ανθρώπινη ζωή σε αυτή τη χώρα? Πόσο κοστίζει? Και ήταν εκεί. Ήξεραν ότι υπάρχουν αγνοούμενο γιατί η μαμά της Εριέτα Σμόκλου φώναζε, δεν πήρε τίποτα από το παιδί και πάλι τον μπάζουσαν μετά από 6 μέρες, βάλανε τσιμέντα. Χαλίκια. Ποια αυτή η μάνα, τι θα κλαίει? Εμείς πάμε κάπου, κλαίμε τις τάχτες που βάλαμε κάτω. Αυτή η μάνα εδώ και 2 χρόνια δεν έχει τάφο να κλαίει το παιδί της. Αυτό δεν είναι δολοφονία? Δεν πρέπει να μπουν μόνο με αυτό το κορίτσι όλοι φυλακοί? Πώς γίνεται ένα κορίτσι 23 χρονών και να μην του δώσουν τίποτα, ούτε μια τρίχα από το κεφάλι της? Πώς γίνεται αυτό? Που φταίνε όλοι εδώ, που μαζεύτηκαν όλοι με δρόμοι και όλοι και ζητούσαν πώς και πώς να γίνει γυαλί αυτό το μέρος, να μην φαίνεται τίποτα από τη τραγωδία. Τίποτα. Το μόνο που του ενδιαφέρει να κυκλοφορούν τα τρένα. Ποια τρένα? Τα τρένα θανάτου και εδώ και μετά από 2 χρόνια δεν έχουν γίνει τίποτα. Είναι χειρότερα από πριν. Ποια τρένα? Που ένα χωράφι που δεν έμποδίζει καθόλου τα τρένα που είναι πάνω, μπορούσαν αυτά τα βαγόνια μέχρι να βγουν και το τελευταίο κόκαλο δεν έπρεπε να κουνηθούν. Χάσαμε όλα τα στοιχεία. Ούτε τοξιολογικές εξετάσεις, τα πετάξανε, ούτε τίποτα. Κανείς δεν ξέρει από τι πέθανε το παιδί μας. Κανείς. Ευτυχώς και κάποια κινητά κτύπησαν και τους βγάλαμε όλες τις αλήθειες. Και έχουμε και πολλές αλήθειες που θα ακουστούν στα δικαστήρια. Τι ξέρουμε όλη την αλήθεια. Εκεί θα τα ακουστούν, εκεί θα μένουν. Εκεί θα μπουν όλοι φυλακοί. Δεν μπορούν να μας βλέπουν εκεί μπροστά στα μάτια τις μανούλες και να μην λένε φταίμε. Πρέπει να μπουν οι ίδιοι, χωρίς να κάνουμε εμείς δικαστήρια. Και άμα δεν κάνει το κράτος θα το κάνουμε εμείς. Το λαϊκό δικαστήριο της μάνας. Που πάντα θα βρίσκει το δίκαιο όταν χάνει το σπλάχνα της. Δεν θα το αφήσουμε έτσι, πιστέψτε με. Έστω και μια μάνα θα μείνει να ζει ζωντανή, πάλι θα ζητάει το δίκαιο της κόρης της, το παιδί του. Κυρία Λάτα, παιδιά, κάντε κάτι. Βγείτε όλοι αύριο, όλοι στους δρόμους να φωνάξετε τόσο δυνατά.
Να γίνει τσουνάμι αυτή η οργή του πολιτών. Εμείς έχουμε τη δύναμη, όχι 300. Εμείς έχουμε τη δύναμη. Δεν θα αποφασίζουν οι άλλοι για τα παιδιά μας, ποτέ. Συγγνώμη για την έκφραση. Δεν είναι έτσι. Μη ζητάτε συγγνώμη. Θέλω να ευχαριστήσω πάρα πολύ. Να σας πω κάτι, κυρία Λατά. Βλέπουμε μια εικόνα. Και αυτό πρέπει να το καταλάβουμε όλοι. Πρέπει να περάσει σε όλους. Είναι μια μάνα και είναι από πίσω μια πλάκα και η φωτογραφία μιας κούκλας. Λοιπόν, είναι τα παιδιά που χάθηκαν και είναι και όλες οι οικογένειες που χάθηκαν. Χάθηκαν. Οι άνθρωποι αυτοί είναι οι άνθρωποι που δεν έχουν πια στη ζωή τους τίποτα άλλο. Δεν είναι ότι άλλαξε η ζωή τους. Διαλύθηκε η ζωή τους. Ζωντανή νεκρή είναι. Θέλω να την ευχαριστήσω πάρα πολύ την κυρία Λατά. Έχουμε μιλήσει πολλές φορές και θα το κάνουμε και συνεχώς. Πραγματικά. Κάντε κάτι όλοι μαζί, παιδιά, να βγείτε αύριο όλοι στους δρόμους. Σας παρακαλούμε πάρα πολύ να βγείτε όλοι στους δρόμους για τα παιδιά σας. Να μην γίνει ποτέ και πουθενά τα τέμπη. Σας ευχαριστώ, κυρία Λατά. Για μια καλύτερη κοινωνία.